Γεια! Ούλοι να ρωτάτε γιατί κάνω βίντεο, γιατί κάνω short τώρα. Ούλοι ξέρω ότι επιθυμήσατε με εμένα και η Νεφέλη να κάνουμε βίντεο, να κάνουμε παρέα μαζί στο YouTube και εγώ την επιθυμήσα να κάνω YouTube μαζί μου, απλώς είναι δύσκολο για εκείνη. Γιατί κάνω βίντεο μόνη μου πλέον, ευρεσόμαστε να κάνουμε βίντεο μαζί. Και είναι δύσκολο για μένα και για σας που η Νεφέλη δεν είναι επίσημο στο κανάλι μαζί μου. Και επίσης κατάλαβα ότι θέλετε να κάνω βίντεο πλέον και προτιμάτε να κάνω shorts instead. Και δεν ξέρω αν θα κάνω βίντεο πλέον ή όχι. Οπότε τούντες μήνες δεν κάνω πλέον βίντεο, γιατί ξέρω ότι όλοι βαρεθήκατε με αν θέλετε να κάνω βίντεο, σας αρέσει τα βίντεο που κάνω ή ό,τι να είναι. Και επίσης δεν είναι όπως παλιά που έκανα με Νεφέλη βίντεο. Και ξέρω ότι όλοι σας θέλετε να κάνω βίντεο με άτομα δίπλα μου και με άλλους εκτός που είναι Νεφέλη. Και ξέρω ότι θέλετε να κάνω βίντεο, απλώς δεν έχω τώρα όρεξη να κάνω βίντεο. Και λόγω και επίσης ξέρω ότι όλοι βαρεθήκατε με πλέον, σας αρέσκουν τα βίντεο πλέον και όλοι ρωτάτε που εξαφανίστηκα, που χάθηκα και που τούτα. Και επίσης ρωτάτε τι απέγινε η Νεφέλη. Θέλετε να μάθετε, έχω ένα βίντεο που θέλω αν θέλετε πήγαινετε και δείτε το. Και επίσης αυτά είχα να πω, θα κάνω βίντεο πλέον. Ελπίζω να μην ρωτήσετε γιατί. Αυτά είχα να πω. Bye.